Θέση των ανεξάρτητων Ελλήνων πως εν μέσω αξιολόγησης δεν μπορεί να γίνεται λόγος για νέα μέτρα από το 2018 και πως ακόμη και αν υπάρξουν αυτά δεν θα είναι τέτοια που θα ακυρώνουν το πολιτικό προφίλ της συγκυβέρνησης και δεν θα θίγουν την ελληνική κοινωνία όπως έχουν κάνει άλλοι με τις επιλογές τους στο παρελθόν, μετέφερε από τα Γιάννη όπου και βρίσκεται για τα 104 ελευθέρια της πόλης ο γραμματέας του κινήματος Ευθύμιος Δρόσος κατά τη διάρκεια συνέντευξης τύπου συνοδευόμενος από το μέλος της Εκτελεστικής Επιτροπής του Κινήματος Κωνσταντίνο Κίγκα. Όσο για το αίτημα της αντιπολίτευσης περί εκλογών, ο κύριος Δρόσος τόνισε πως δεν είναι κάτι που χρειάζεται η χώρα. Αντίθετα, κάλεσε και τα άλλα κόμματα σε εθνική συνεννόηση και εθνική συμφιλίωση για το καλό της χώρας. Όταν η διαπραγμάτευση διεξάγεται και μάλιστα βαίνει προς το τέλος της, δεν μπορεί κανείς να μιλάει για νέα μέτρα. Εγώ θα αρκεστώ στην δήλωση του κυβερνητικού εκπροσώπου του κυρίου Τζανακόπουλου, του Πρωθυπουργού, αλλά και του Προέδρου των Ανεξαρτήτων Ελλήνων. Πιστεύω ότι δεν θα υπάρξουν νέα μέτρα. Αλλά και αν υπάρξουν κάποια νέα μέτρα, δεν θα είναι τέτοια τα οποία θα ακυρώνουν το πολιτικό προφίλ αυτής της συγκυβέρνησης. Ξεκάθαρες κουβέντες. Και βεβαίως δεν θα θυγεί η ελληνική κοινωνία όπως άλλοι έχουν κάνει με τις μέχρι τώρα επιλογές της. Στη χώρα δεν χρειάζονται εκλογές. Και αυτή είναι η θέση και της κυβέρνησης και των ανεξαρτήτων Ελλήνων και πιστεύω της σημαντικής πλειοψηφίας του ελληνικού λαού. Χρειάζονται λύσεις. Και για να δοθούν λύσεις χρειάζεται τα κόμματα της αντιπολίτευσης, ειδικά σε θέματα μείζωνος εθνικής και κοινωνικής σημασίας, όχι να υπονομεύουν, αλλά να συνδράμουν ενεργώς το κυβερνητικό έργο. Διαφωνίες υπάρχουν και είναι θεμιτό να υπάρχουν. Άλλωστε μέσα και από αντιπαραθέσεις και ενίοτες σφοδρές μπορεί να βρεθεί η χρυσή τομή και να πάμε στη σύνθεση. Εμείς λοιπόν μιλάμε για εθνική συνεννόηση και αν θέλετε μιλάμε και για εθνική συμφιλίωση. Είναι το σημαντικό πρόταγμα του Πάνου Καμένου και την εθνική συμφιλίωση την κάναμε πράξη με τη συμμετοχή μας σε αυτή την κυβέρνηση. Ας ακολουθήσουν και άλλοι προς αυτή την κατεύθυνση. Αναφορικά με τις δηλώσεις του πρώην Υπουργού Παιδείας Νίκου Φίλη περί συγκυριακής συγκυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ, εισηγούμενος μάλιστα προγραμματική σύγκληση με τις δυνάμεις του κέντρου και της σοσιαλδημοκρατίας, ο κ. Δρόσος, ξεκαθαρίζοντας αρχικά ότι δεν θέλει να επισέλθει στα εσωκομματικά του συγκυβερνώντος κόμματος, τόνισε ότι επειδή ο κ. Φίλης έχει γύρει και άλλα ζητήματα, όπως για παράδειγμα για τα εξοπλιστικά, αν χρειαστεί, θα λάβει αποστομωτική απάντηση από τον Πάνο Καμένο. Ωστόσο, μη θέλοντας να ρίξει λάδι στην φωτιά, όπως είπε χαρακτηριστικά, έκανε λόγο για παραφωνίες που είναι λογικό να υπάρχουν σε συλλογικότητες και ξεκαθάρισε ότι η συγκυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ θα συνεχίσει. Δεν θα ρίξω λάδι στη φωτιά. Όπως έχει πει και ο πρόεδρος μας ο Πάνος Καμένος, η συγκυβέρνηση αυτή θα προχωρήσει. Το λένε και τα στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ, το έχει διακηρύξει και ο Πρωθυπουργός. Τώρα παραφωνίες είναι λογικό να υπάρχουν σε μια συλλογικότητα. Εμείς προχωράμε, αφήνουμε τέτοιες παραφωνίες κατά μέρος και προχωρούμε συντεταγμένα προς την υλοποίηση του στρατηγικού μας στόχου. Από τις δηλώσεις του κ. Δρόσου πάντως δεν έλειψε η επίθεση στο κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης, την οποία καταλόγησε ότι δράει υπονομευτικά, ενώ κάλεσε τον Κυριάκο Μητσοτάκη και τη Νέα Δημοκρατία να διαψεύσουν δημοσιεύματα για την συνάντηση με τον Σόιμπλε που κάνουν λόγο για συντηρητικούς της Αθήνας που συντάσσονται με την πολιτική του Βερολίνου. Καταβάλουμε λοιπόν κάθε προσπάθεια και πιστεύουμε ότι παρά τις δυσκολίες και παρά τον πόλεμο τον μεγάλο έξωθεν και έσωθεν, γιατί σήμερα πρέπει να πούμε αλήθειες και πρέπει να θέσουμε των δάκτυλών μας επί των τύπων των ύλων. Δυστυχώς και εντός Ελλάδος, και αναφέρομαι ευθέως στο κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης,
που μεταλλαγμένος σήμερα σε μία μορφή άκρατου νεοφιλελευθερισμού με ακροδεξιές πινελιές, δυστυχώς με πράξεις και παραλήψεις δρά, και το λέω με μεγάλη μου λύπη αυτό, υπονομευτικά στην εθνική προσπάθεια. Και υπάρχουν στοιχεία γι' αυτό. Και αναφέρομαι στο τελευταίο. Αναφέρομαι στη στάση των 3 ευρωβουλευτών της Νέας Δημοκρατίας, προεξάρχουσας της κυρίας Σπυράκη, όταν είχαν το θράσος, γιατί περί απίθμενου θράσους πρόκειται, να μιλήσουν στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και να πούν ευθέως ότι δεν μας ενδιαφέρει το κλείσιμο της αξιολόγησης, αλλά οι εκλογές είναι μονόδρομος. Όλα θυσία στο βωμό του κομματισμού, δυστυχώς. Καμία απάντηση από την πλευρά της Νέας Δημοκρατίας του Κυριάκου Μητσοτάκη μετά την συνάντηση Μητσοτάκη-Σόιμπλε. Πέπλος σιωπής. Έγραψε έγκριτη γερμανική εφημερίδα το εξής χαρακτηριστικό, το οποίο μέχρι στιγμής δεν έχει διαψευστεί. Οι συντηρητικοί της Αθήνας, σας το λέω επακριβώς, οι συντηρητικοί της Αθήνας συντάσσονται με τις επιλογές του Βερολίνου, με την πολιτική του Βερολίνου. Είχα γράψει, είχα πει και το ξαναλέω εδώ σήμερα, στην όμορφη και ηλιόλουστη πόλη των Ιωαννίνων ζητείτε διάψευση. Αναμένουμε διάψευση. Αναμένουμε καθαρές τοποθετήσεις. Τέλος, το μέλος της Εκτελεστικής Επιτροπής των ΑΝΕΛ, Κωνσταντίνος Κίνγκας, εμφανίστηκε βέβαιος ότι στις επόμενες εκλογές, τις οποίες προσδιορίσε χρονικά το 2019, το κόμμα τους θα είναι ενισχυμένο. Ενώ ο κύριος Δρόσος μίλησε για προσχωρήσεις που υπάρχουν ήδη από στελέχη της κοινωνικής κεντροδεξιάς στο κόμμα του Πάνου Καμένου. Σε οποιαδήποτε επόμενη εκλογική αναμέτρηση του 2019 θα είμαστε και πάλι όχι απλά ένα κόμμα που θα βρίσκεται εντός Βουλής, αλλά ένα κόμμα το οποίο θα ενισχύσει τα ποσοστά του. Περί αυτού εκφράζω βεβαιότητα. Σε επίρρωση αυτού που είπε ο Κώστας ο Κίγκας προηγουμένως, ότι θα είμαστε ενισχυμένοι, σας λέω ότι ήδη έχουν αρχίσει και οι πρώτες προσχωρήσεις από την πλευρά στελεχών της κοινωνικής κεντροδεξιάς, το τονίζω, με τελευταία θα πούμε πολλά, του Δημήτρη Μπαζίγου, επιφανούς στελέχους οργανωτικού αλλά και συνδικαλιστικού της Νέας Δημοκρατίας επί σειρά ετών και άλλων μικρότερων στελεχών αλλά με ιδιαίτερη σημασία, έτσι, και επιρροή στους κοινωνικούς χώρους, και άλλες που δεν είναι ανακοινώσιμες και θα ανακοινωθούν εν ευθέτω χρόνο.